πάει σε μάλλον. Άμα είσαι μόνος δεν μπορεί. Αντώνη! Τρελό! Πούσαμε για καπετάνια. Κλείσε πορτάκι. Close the door. Να το πιάσουμε για έτσι. Ο φίλος μου Ηλίας. Ο Captain Hook που είναι, Πίτερ. Captain Cook. Πού έχουμε μαγεία? Πρόσεχε, αριστερά έχει τέτοιο. Αποχαιρετάμε την Ερμιόνη και πάμε στα παντρέκια. Άλλη βόλτα. Από το λιμάνι στο Μοντόκιο. Μετά από 5 ώρες γίνεται να το συνεχίσεις στο βίντεο. Μετά 5 ώρες. Επειδή δεν έχουμε μνήμη θα κλείσουμε τώρα. Προσοχή το κλάρο, είμαστε κυβερνάκι. Προσοχή, εδώ έχει βραχονισίδα. Έχει μία... Ναι, τη Γιωσιμίτσου. Η φαλοκρηπίδα. Λοιπόν, Αυτό τι μας φέρανε άλλο σε πιο κάραβο. αν είναι κροταφείο το έχουν κάνει εδώ. Παλιά ήταν ένα άλλο, αλλά το Εξτραβώσει, έτσι. Κανονικά, καθαρό. 45, 46. Τώρα 36 με το ζόρι θα πάει. Γιατί Που είναι μαλάκα ένα χρόνο να διαβέξω. Από κάτω έχει Ναι, μαλλί. Κόβει η ταχύτητα αυτό. Θέλει να καθαριστεί. πόσο πάει το μαλλί? Πόσο πάει το μαλλί? Το μαλλί θα είναι πολύ ακριβά. Αυτό δεν είναι μαλλί, αυτό είναι extension. Πάμε Γιώργο για καφέ. Όχι Γιώργο, πολύ μακριά. Άστα. Πάμε πίσω. Κρατήσου Ηλία γιατί δεν σε βλέπω καλά. Κρατήσου Ηλία γιατί μας βλέπω να βγαίνουμε θάλασσα. Απαγιανόμαστε. I like από νερό. Ναι, πολύ. Σηκώνεται όλο στον αέρα, Πάει κι άλλο, με μια σχέση. Έτσι θα πηγαίνει τώρα. Ωραίος. Πίσω βγάλε, εδώ βγάλε. Πού είναι η Τζούλια? Θα βάλει περδάκι. Έλατε. Θα πετάξουμε.